παίζουμε σήμερα GTA 5 και πάμε να σας δείξουμε τα μάτσα μου. Είμαι και εγώ εδώ αδερφός του, ο Παναγιώτης. Και έχω και τζεσκι και αμάτσα και ελικοτέο και αεροπλάνο. Και θα πάμε να σας δείξουμε τα μάτσα μου. Καταρχήν αυτό, παιδιά, να σας πούμε ότι είναι το πρώτο μας βίντεο. Μπορεί να μην είναι τόσο ωραίο, αλλά το επόμενο πιστεύουμε να είναι καλύτερο. Έτσι είναι ο παίχτης μου, παιδιά. Ναι. Λοιπόν, μπορείτε να με κάνετε add στο PlayStation 3 να παίξουμε μαζί. Αυτό είναι το ζεντόνο. Αυτό εδώ πέρα η Ferrari. Αυτό εδώ πέρα φοράει 6 άτομα, χωράει. Αυτό εδώ πέρα, το μοβ. Το βλέπετε λίγο. Εδώ πέρα αυτό. Μια μηχανή. Βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα η γολούνα. Αυτό εδώ πέρα το πορτοκαλί. Αυτό εδώ πέρα, δεν το ξέρω πώς λέγεται. Αυτό εδώ πέρα το τσίτα. Βλέπετε. Γράφει πράσινο καμπνό και πάμε λίγο έτσι. Έτσι είναι ο παίχτης μου. Και πάμε τώρα έτσι. Πάμε να κρατήσουμε κανένα φορτηγό. Παιδιά, τα βίντεο μας δεν θα είναι πολύ μεγάλα, γιατί ο υπολογιστής μας δεν μας αφήνει να κάνουμε πολύ μεγάλα βίντεο. Μέχρι 10 λεπτά βίντεο μπορούμε να κάνουμε. Πάμε να κλέψουμε κανένα φορτηγό. Τώρα. Μόνο όσοι δεν θα κλέψουμε, όταν εσύ κανένα τέτοιο φορτηγό, ανέβουμε πίτσα, πίσω. Να, εκεί στο τέτοιο που έχει, το πίσω. Πάνω στο κτίριο δεν έχει φορτηγό. Και θα ήμασταν ζύφτοι. Γύφτος είσαι, ρε. Και θα ζούμε εδώ πέρα ένα φορτηγό. Εκεί πέρα τι θα βρεις. Εκεί πέρα θα βρεις φορτηγό των μιμικιών. Τώρα πολύ. Ναι, άφησε την κάτω αυτή τη χειροβομβίδα. Θα σου πω εγώ τι θα γίνει. Δεν κρατάς και χειροβομβίδα. Πάει online. Και εσύ θα τον σκοτώσεις δηλαδή τώρα. Α, είναι ο Τζίκας, μπες! Είναι ο φίλος μας. Μπες. Λοιπόν, είναι ένας φίλος μας παίκτης online, ο Κίκας, έτσι το λένε. Και θα μας πάει τώρα κάπου. Το που θα μας πάει... Κάποια μάξι έχει κάνει, ρε φίλε. Δεν ξέρω που θα μας πάει τώρα. Έχει σαν κοτούλα. Και... Πότε κόλλας. Ναι, ένα φορτηγό. Ίσως, παιδιά, αν βρίσκουμε modders, μπορεί να κάνουμε βίντεο ότι ξέρω εγώ και καλά. Γεια σας, σήμερα παίζουμε με modders. Τώρα δεν είναι εγώ, παιδιά. Ναι, τώρα πυροβόλησες και σε κατάλαβαν. Και τώρα κοιτάξτε. Βλέπετε. Ναι, πού να δούμε. Και μόλις ήρθε αστυνομία μπροστά μας. Μόλις ήρθε ειδοποίηση ότι ένας YouTuber ανέβασε βίντεο. Ναι, μπράβο. Από εκεί που πήγε. Και πάμε από εκεί τώρα. Παρακαλώ να μην βρίζουμε. Από εδώ είναι κάπου το σπίτι του, έτσι εδώ. Νομίζω έχει σπίτι. Ναι, έχει στο GTA. Τι κάνει ρε φίλε, μόντερ είναι. Τι κάνει ρε. Μόντερ είναι σίγουρα. Ειλικρινά. Πάω 500.000 ευρώ την... Είναι λίγα level. Σε ένα λεπτό, παιδιά, κλείνουμε το βίντεο. Είναι λίγα level. Εγώ είμαι 7 σιώμικα από αυτόν. Καλά, ρε, μόντερ είναι. Απ' την άλλη φορά πήγε από το ένα σημείο στο άλλο. Αδιέλεος. Το modern δεν σημαίνει ότι θα μας δώσουν λεφτά. Δεν σημαίνει μόνο αυτό. Μάθε πρώτα τις
σημαίνει και μετά μίλα. Σημαίνει ότι θα μας δώσει, όχι θα μας δώσει, θα δίνει λεφτά, ναι, θα μπορεί να δώσει XP, μπορεί να δώσει, να βγάλει αυτοκίνητα έξω, που δεν υπάρχουν στο GTA φυσικά, που υπάρχουν κιόλας. Τι κάνει ρε φίλε, τι κάνει ρε φίλε, μόντερ είναι αυτός ο τύπος. Το ξέρω και δεν ήταν μόντερ, σαν το 8. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω σας άρεσε, κάντε like, subscribe για περισσότερα βίντεο.